Καλημέρα σας. Σήμερα θα εξετάσουμε τον κύκλο Rankine. Ουσιαστικά δηλαδή θα εξετάσουμε έναν κύκλο παραγωγής έργου, μια ουσιαστικά, τονίζω και πάλι, θερμική μηχανή, η οποία έχει ως εργαζόμενο ρευστό το νερό. Ο κύκλος αυτός ονομάζεται κύκλος ισχύως ατμού και αποτελεί τη βάση λειτουργίας όλων των ναυτικών ατμοστροβίλων, οι οποίοι χρησιμοποιούνται για την παραγωγή έργου στην πρόωση των πλοίων, αλλά και σε πάρα πολλές διεργασίες οι οποίες έχουν να κάνουν με την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Στην χώρα μας ο κύκλος Rankine, αλλά και παγκόσμια, χρησιμοποιείται για το 95% της παραγωγής της παγκόσμιας ενέργειας, και η ΔΕΗ χρησιμοποιεί τον κύκλο Rankine σε όλα τα ΑΙΣ, δηλαδή σε όλους τους ατμοελεκτρικούς σταθμούς παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Για να δούμε από τι απαρτίζεται αυτός ο κύκλος. Για να παράξουμε, για παράδειγμα, ρεύμα, χρησιμοποιούμε έναν στρόβιλο. Στην είσοδο του στροβίλου, που είναι αυτή, έτσι, ο στρόβιλος είναι αυτός εδώ, ο στρόβιλος είναι αυτός εδώ. Στην είσοδό του, λοιπόν, εδώ, έχουμε υψηλή πίεση και υψηλή θερμοκρασία του εργαζόμενου μέσου σε μορφή ατμού. Ο ατμός, λοιπόν, εισερχόμενος στον στρόβιλο, μετατρέπει αρχικά την υψηλή του δυναμική ενέργεια λόγω της πίεσης σε μεγάλη κινητική ενέργεια, δηλαδή αποκτά ταχύτητα. Και τι θέλουμε τη ταχύτητα αυτή? Είναι έτσι ώστε να μπορέσει να στρέψει τα πτερίγια τα οποία βρίσκονται προσαρμοσμένα στον άξονα του στροβίλου. Αυτό γίνεται διότι αρχικά ο ατμός αποκτά υψηλή ταχύτητα στα προφύσια, δηλαδή σε κάποια σταθερά πτερίγια στο κέλυφος του στροβίλου, προτού οδηγηθεί στα κινητά πτερίγια που είναι κομπλαρισμένα, να το πω έτσι, στον άξονα του. Άρα, λοιπόν, στρεφόμενα αυτά τα πτερίγια στρέφουν τον άξονα του στροβίλου, έτσι, ο οποίος με τη σειρά του, επειδή ακριβώς είναι κομπλαρισμένος εδώ με την γεννήτρια, στρέφει τη γεννήτρια, και στην άκρη της γεννήτριας έχουμε παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο παράγεται ρεύμα. Για να γίνεται αυτό όμως συνεχώς, θα πρέπει συνεχώς να έχουμε υψηλής πιέσεως και υψηλής θερμοκρασίας ατμό στην είσοδο του στροβίλου. Διότι στην έξοδο του, ο ατμός, να το πω έτσι απλά, ξελιγωμένος πλέον, έχοντας προσδώσει δηλαδή ενέργεια στον άξονα του στροβίλου, έχει χαμηλή πίεση και χαμηλή θερμοκρασία. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να του ξαναδώσουμε υψηλή πίεση και υψηλή θερμοκρασία. Αυτό, λοιπόν, θα γίνει αφού προηγουμένως σε μια διαδικασία συμπίκνωσης, και αυτός είναι ο συμπικνωτήρας ή αλλιώς συμπικνωτής, εμείς αυτόν τον υγρό ατμό, έτσι, διότι στην έξοδο του στροβίλου συνήθως είναι υγρός ατμός, δηλαδή ένα μείγμα ατμού και υγρής φάσης του νερού, θα πρέπει να το φέρουμε στην κατάσταση του κορεσμένου υγρού, δηλαδή να απορρίψουμε θερμότητα εδώ στο περιβάλλον ουσιαστικά, έτσι ώστε να γίνει κορεσμένο υγρό. Αυτό, για να γίνει, χρειάζεται ένας εναλλάκτης. Αυτός είναι ο συμπικνωτής, και ουσιαστικά έχουμε δύο ρευστά. Το ένα ρευστό είναι ο υγρός ατμός στην έξοδο του στροβίλου, και το δεύτερο ρευστό είναι νερό, το οποίο μπορεί να προέρχεται από την θάλασσα, για παράδειγμα σε ένα ναυτικό ατμοστρόβιλο, είτε νερό ενός κλειστού κυκλώματος σε έναν ατμοελεκτρικό σταθμό. Εδώ βλέπουμε την περίπτωση του ατμοελεκτρικού σταθμού, άρα λοιπόν έχουμε ένα κλειστό κύκλωμα νερού, το οποίο απορρίπτει στη συνέχεια την θερμότητά του στο περιβάλλον, μέσω αυτού του ψυγείου, ή όπως αλλιώς λέγεται
πύργος ψήξης. Τώρα είπα ότι είναι κλειστό αυτό το κύκλωμα. Ποιο κύκλωμα? Αυτό το κύκλωμα εδώ. Είπα εγώ ότι είναι κλειστό, διότι παίρνει θερμότητα και αυτή μέσω της αντιροής με αέρα του περιβάλλοντος ψύχεται φυσικά. Έχουμε συναγωγή, μεταφορά θερμότητας στον αέρα του περιβάλλοντος, ο οποίος περνάει μέσα σε αυτόν τον πύργο ψήξης, που ουσιαστικά είναι ένα παθητικό σύστημα, έτσι, δεν έχει μηχανικά μέρη, και αφού συμπυκνώνεται ξαναοδηγείται μέσω μιας αντλίας. Νάτι αυτή η αντλία πάλι στο συμπυκνωτή. Ακριβώς επειδή έχουμε εδώ πέρα υδρατμούς να βγαίνουν από τον πύργο ψήξης, είναι ένα μη κλειστό σύστημα, και ουσιαστικά έχουμε πρόσδοση νερού, του νερού αυτού που χάνεται εδώ λόγω των υδρατμών από μια παρακείμενη λίμνη, από ένα ποτάμι κτλ. Ας όμως συνεχίσουμε και ας είμαστε συγκεντρωμένοι στον κύκλο μας. Άρα λοιπόν έχουμε να μπαίνει στο συμπυκνωτή ο υγρός ατμός του στροβίλου, και στην έξοδο του συμπυκνωτή, δηλαδή εδώ, έστω ότι έχουμε κορεσμένο υγρό. Το κορεσμένο αυτό υγρό οδηγείται σε μία αντλία ή έναν συμπιεστή, όπως λέμε, έτσι ώστε να του προσδώσουμε υψηλή πίεση και να οδηγηθεί έπειτα στην έξοδο του συμπιεστή. Αυτή είναι η έξοδος του συμπιεστή. Να οδηγηθεί πού? Να οδηγηθεί στο Λέβητα. Νάτος ο Λέβητας. Εδώ, Λέβητας. Εδώ στο εργαζόμενο μέσο προστίθεται θερμότητα. Δηλαδή εδώ, μέσω ενός καυσίμου και καύσης, προσδίδεται θερμότητα. Το καύσιμο μπορεί να είναι ο λιγνίτης, γιατί η λιγνίτης χρησιμοποιείται στους ΑΕΣ, ή μπορεί να είναι πυρηνική ενέργεια από τη σχάση ενός ραδιενεργού υλικού. Ωστόσο, χρησιμοποιείται ένα καύσιμο, έχουμε μια συνεχή εναλλαγή ενέργειας, μορφών ενέργειας, από τη χημική ενέργεια του καυσίμου σε θερμότητα, η οποία προσδίδεται στο εργαζόμενό μας ρευστό, έτσι ώστε να οδηγηθούμε πάλι στο σημείο αυτό υψηλής πιέσεως και θερμοκρασίας. Την υψηλή πίεση την έχει, όπως καταλαβαίνετε, λόγω του συμπιεστή, την υψηλή θερμοκρασία την έχει λόγω πρόσδεσης θερμότητας στον Λέβητα. Άρα λοιπόν τι έχουμε? Ο κύκλος του Ρανκέν ουσιαστικά αποτελείται από δύο ισοβαρείς μεταβολές που γίνονται στο Λέβητα και στον συμπυκνωτή, και δύο ισεντροπικές μεταβολές, δηλαδή δύο αδιαβατικές και αντιστρεπτές μεταβολές που γίνονται στο στρόβιλο και στο συμπιεστή. Τα καυσαέρια, όπως καταλαβαίνετε από τον Λέβητα αυτής της μονάδος, οδηγούνται στην καμινάδα και απορρίπτονται στο περιβάλλον, αφού βεβαίως στο σημείο αυτό παρεμβάλλεται και γίνεται, για λόγους προστασίας του περιβάλλοντος, παρεμβάλλονται ηλεκτροστατικά φίλτρα, τα οποία κατακρατούν τα σωματίδια των καυσαερίων, συνήθως άκαυστο υδρογονάνθρακα, την εθάλιο, όπως ακριβώς λέμε. Και αυτά είναι τα βασικά στοιχεία ενός κύκλου Ρανκέν. Θα πάμε τώρα να δούμε εισαγωγικά ένα διάγραμμα θερμοκρασίας εντροπίας. Είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε ένα τέτοιο διάγραμμα. Αυτό είναι το διάγραμμα θερμοκρασίας εντροπίας του νερού, και εισαγωγικά θα σας δείξω τι πληροφορίες μπορούμε να πάρουμε. Βλέπετε και εδώ πέρα με την μπλε γραμμή την καμπάνα, το ντόμ του ατμού. Έτσι. Αυτό είναι το ντόμ, η καμπάνα του ατμού. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Αυτή η γραμμή εδώ, αυτό το τμήμα της μπλε γραμμής, είναι η γραμμή κορεσμένου υγρού. Εδώ δηλαδή είναι νερό, κορεσμένο. Λίγο θερμότητα να του δώσουμε, θα αλλάξει φάση. Αυτή εδώ είναι η γραμμή κορεσμένου ατμού. Αν απαχθεί από το ρευστό μας θερμότητα, θα αλλάξει φάση και θα εισέλθει στην περιοχή αυτή εδώ, κάτω από την καμπάνα, την γκρίζα, η μπλε, τέλος πάντων όπως φαίνεται, που είναι του υγρού ατμού. Λοιπόν, δεξιά από τη γραμμή κορεσμένου ατμού έχουμε τη γραμμή του υπέρθερμου ατμού. Αυτή εδώ είναι η περιοχή του υπέρθερμου ατμού. Και εδώ
είναι το υπόψυκτο υγρό. Δηλαδή εδώ είναι σε υγρή φάση, σε θερμοκρασίες χαμηλότερες από τις θερμοκρασίες κορεσμού. Η μπλε έντονη γραμμή, η κόκκινη έντονη γραμμή που βλέπετε εδώ και τέτοιες παρόμοιες, οι οποίες εδώ ασυμπτωτικά τείνουν στην μπλε γραμμή του κορεσμένου υγρού, είναι οι γραμμές σταθερής πιέσεως. Οι πράσινες γραμμές, οι έντονοι εδώ, είναι οι γραμμές, ο γεωμετρικός τόπος δηλαδή, σταθερού ειδικού όγκου. Τι χρώμα είναι αυτό τώρα, κόκκινο? Αυτή η γραμμή τέλος πάντων είναι οι γραμμές, ο γεωμετρικός τόπος των σημείων στο διάγραμμα ΤΑΦ-S που έχουν σταθερή ενθαλπία. Κοιτάξτε λίγο τι πληροφορίες μπορούμε να πάρουμε. Βλέπουμε αριστερά κατακόρυφο άξονα τον άξονα των θερμοκρασιών. Τον οριζόντιο άξονα είναι ο άξονας της ειδικής εντροπίας, δηλαδή κιλοτζάουλ ανά κιλό και κέλβιν. Εδώ, στον δεξιά κάθετο άξονα, έχουμε την ειδική ενθαλπία. Εδώ δηλαδή παίρνουμε τις τιμές, αφού προηγουμένως πάμε στο σημείο που μας ενδιαφέρει, διαβάζουμε την κόκκινη γραμμή και οδηγούμαστε σε αυτόν τον άξονα. Και βέβαια στον άνω οριζόντιο άξονα έχουμε τις τιμές για την πίεσή μας. Εδώ είναι σε Μεγαπασκάλ. Δηλαδή, για παράδειγμα, εδώ το 2 είναι 2 Μεγαπασκάλ, δηλαδή 20 μπαρ. Ή εδώ το 20 αυτό, 20 Μεγαπασκάλ είναι 200 μπαρ. Και όπως καταλαβαίνετε, εδώ είναι το 0,2, εδώ είναι άλλη γραμμή σοβαρής, εδώ είναι άλλη σοβαρής, εδώ είναι άλλη σοβαρή σε πάρα πολύ μικρές πιέσεις, πολύ κοντά στην ατμοσφαιρική. Ωραία, αυτό μπορείτε να το δείτε και εσείς μόνοι σας με την ησυχία σας. Πάμε τώρα να δούμε και να χαράξουμε τον θερμοδυναμικό κύκλο Ρανκέν. Ωραία. Έχουμε εδώ δεξιά, όπως βλέπετε, ένα σχήμα που έχουμε απομονώσει μόνο τον κύκλο. Έχουμε λοιπόν στο σημείο 3 την είσοδο του ατμού στο στρόβιλο. Αυτός είναι ο στρόβιλος. Στο σημείο 4 έχουμε την έξοδο συνήθως υγρού ατμού, έτσι, από τον στρόβιλο. Στον στρόβιλο έχουμε την παραγωγή έργου. Σωστά, ο στρόβιλος στρέφει τον άξονά του και αν είναι αυτός κομπλαρισμένος, όπως είπαμε με τη γεννήτρια, στρέφει τη γεννήτρια, η οποία παράγει ρεύμα, το οποίο το ονομάζουμε W. Turbine, έτσι, WT. Από το 4 ως το 1 έχουμε τον συμπυκνωτή μας. Έχουμε δηλαδή μια ισοβαρή μεταβολή στην οποία αλλάζει φάση. Και από υγρό ατμό συνήθως στο 4, πολλές φορές μπορεί να είναι και ακόμα ατμός, έχουμε εδώ πέρα κορεσμένο υγρό. Ουσιαστικά στο συμπυκνωτή τι γίνεται? Απορρίπτεται η λανθάνουσα θερμότητα του ατμού. Από το σημείο 1 έως το σημείο 2 έχουμε τον συμπιεστή ή αλλιώς την αντλία. Εδώ προσδίδουμε έργο στο σύστημα. Δίδεται έργο έτσι ώστε η αντλία τι να κάνει? Να ανεβάσει την πίεσή του από το σημείο 1 στο σημείο 2. Και από το 2 στο 3 έχουμε την πρόσδοση θερμότητας και την αύξηση της θερμοκρασίας του μέσου, το οποίο από υγρό γίνεται στο σημείο αυτό ατμός. Ο ιδεατός Ρανκέν είναι να είναι στο σημείο 3 κορεσμένος ατμός και στο σημείο 1 εισόδου στην αντλία να είναι κορεσμένο υγρό. Για να το δούμε στο διάγραμμα αυτό αριστερά, όπως βλέπετε, που είναι θερμοκρασίας εντροπίας. Ας ξεκινήσουμε από το σημείο 3. Το σημείο 3 είναι έστω σε μια πίεση 50 μπαρ και θερμοκρασίας, όπως βλέπετε εδώ, περί τους 250 βαθμούς Κελσίου. Η κατάστασή του κορεσμένος ατμός, όπως βλέπετε, βρίσκεται πάνω στο τμήμα αυτό της καμπάνας. Το 3-4 είναι μια αδιαβατικά αντιστρεπτή μεταβολή και αυτή είναι μια παραδοχή η οποία μας διευκολύνει αλλά δεν μας απομακρύνει και παράλληλα από την πραγματικότητα. Είναι μια ισεντροπική και άρα λοιπόν είναι μια κάθετη γραμμή ως την πίεση που επιβάλλει ο συμπιεστής. Έστω εδώ στα 0,06 μπαρ, δηλαδή στα 60 μιλιμπάρ σχετική πίεση, δηλαδή 60 μιλιμπάρ πάνω από την ατμοσφαιρική. Στο σημείο 4 λοιπόν έχουμε την είσοδο στον συμπυκνωτή και απορριπτόμενοι στις λανθάνουσες θερμότητες του ατμού καταλήγουμε στο σημείο 1 που είναι σημείο κορεσμένου υγρού. Εδώ μπαίνουμε πού? Μπαίνουμε στον συμπιεστή, στην αντλία. Η αντλία που είναι μια ισεντροπική μεταβολή από το σημείο 1 στο σημείο 2. Προσδίδεται
πίεση, και άρα λοιπόν από τα 0,06 μπαρ εδώ πάμε στα πού? Στα 50 μπαρ, γιατί σας θυμίζω τις ισοβαρείς. Η σοβαρή είναι αυτή εδώ, με μικρή αύξηση της θερμότητας και αμεληταία μεταβολή του όγκου, διότι τα υγρά είναι ασυμπίεστα, όπως καταλαβαίνετε και ξέρετε. Από το σημείο 2 ως το σημείο 3 έχουμε πρόσδοση θερμότητας στο λέβητα και μια ισοβαρή λοιπόν μεταβολή από το 2 στο 3, όπου καταλήγουμε που? Σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Σας θυμίζω εδώ πέρα ότι τη θερμοκρασία θα τη διαβάσουμε στον κάθετο άξονα. Άρα λοιπόν από τους 50 περίπου βαθμούς, 55-60, πάμε πού? Πάμε στους 250. Αυτό είναι ένα διάγραμμα ταφές. Αντίστοιχα μπορούμε να συζητήσουμε και το διάγραμμα PV. Να το πω λίγο γρήγορα, πάλι από το σημείο 3, που είναι κορεσμένο υγρό, θα πάμε ισεντροπικά στο σημείο 4. Αυτές είναι οι ισεντροπικές σε ένα διάγραμμα PV, αν θυμάστε, έχουν αυτή την κλίση. Άρα λοιπόν που καταλήγουμε? Να είναι υγρός ατμός. Σας θυμίζω τους βαθμούς ξηρότητας. Εδώ φαίνεται να έχει χαμηλό βαθμό ξηρότητας. Οι βαθμοί ξηρότητας σε ένα διάγραμμα PV, όπως θυμάστε, είναι αυτές οι διακεκομένες. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε υγρό ατμό. Οδηγούμαστε πού? Οδηγούμαστε 4-1 στον συμπυκνωτή, απορρίπτουμε τη θερμότητα, την λανθάνουσα, έχουμε κατάσταση στο 1 κορεσμένου υγρού. Εδώ προσδίδεται υψηλή πίεση στην αντλία, σε χαμηλή μεταβολή της θερμοκρασίας. Βλέπετε εδώ πέρα τη μορφή των ισοθερμοκρασιών, ισοθερμοκρασιακών, οι οποίες είναι πολύ κοντά και κατακόρυφες, το θυμάστε αυτό, από τα διαγράμματα PV, και από το 2-3 έχουμε την πρόσδοση θερμότητας και καταλήγουμε από αυτήν την ισοθερμοκρασιακή, που είναι αυτή, που είναι στο boiler, δηλαδή στο λέβητα στην είσοδο, σε αυτήν την ισοθερμοκρασιακή που είναι στο boiler στην έξοδο. Στο παράδειγμά μας 250 βαθμοί Κελσίου, εδώ 50. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι έγινε κατανοητό. Ρίξτε μια ματιά εδώ πέρα που έχουμε πρόσδοση έργου στην αντλία, που έχουμε ωφέλιμο έργο στον στρόβιλο. Στις υπόλοιπες δύο διεργασίες έχουμε πρόσδοση θερμότητας στον λέβητα, απόρριψη θερμότητας στον συμπληκνωτή. Νομίζω ότι είναι κατανοητά, μπορείτε να τα δείτε και με την ησυχία σας. Κοιτάξτε λίγο και κάποιες άλλες μορφές. Ενώ είδαμε ότι ο ιδεατός κύκλος Ρανκέν και ο απλός κύκλος Ρανκέν είναι αυτός όπου έχουμε καθαρές μορφές του εργαζόμενου ρευστού, δηλαδή κορεσμένο υγρό και κορεσμένο ατμό, εμείς στην πραγματικότητα χρησιμοποιούμε υπέρθερμο ατμό, δηλαδή υπερθερμαίνουμε στο λέβητα τον ατμό έτσι ώστε να αποκτήσει θερμοκρασία πολύ υψηλότερη από την θερμοκρασία κορεσμού. Άρα λοιπόν οδηγούμαστε σε ένα σημείο 3 στην είσοδο του λέβητα, στην έξοδο του λέβητα, στην είσοδο ουσιαστικά του στροβίλου, σε μια πάρα πολύ υψηλή θερμοκρασία. Αυτό το κάνουμε γιατί έτσι μπορούμε, αφού θα πάμε ισεντροπικά μετά στο στρόβιλο, να καταλήξουμε μέσα στο ντόμ, μέσα στην καμπάνα, σε καλύτερους βαθμούς ξηρότητας. Δηλαδή να έχουμε περισσότερο ατμό, διότι έτσι θα δουλέψει καλύτερα ο συμπιεστής, η επόμενη δηλαδή διεργασία, και θα απαιτεί να του προσδώσουμε λιγότερη ενέργεια, λιγότερο έργο. Όσο υψηλότερη θερμοκρασία είναι, αν θυμάστε, από τις θερμικές μηχανές, η θερμή θερμοδεξαμενή, τόσο καλύτερος είναι ο βαθμός απόδοσης της θερμικής μας μηχανής. Και αυτό μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα και στο διάγραμμα TAF-S και στο διάγραμμα PV. Ουσιαστικά είναι ο κύκλος ο οποίος χρησιμοποιείται. Ο κύκλος Ρανκέν χρησιμοποιείται ουσιαστικά με υπέρθερμο ατμό. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Αυτά εισαγωγικά για τον κύκλο Ρανκέν. Στο επόμενο μάθημα θα ασχοληθούμε με την θερμοδυναμική του ανάλυση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας.